Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε μια φάρσα στην κολλητή μου φίλη τη Ζωή και θα δούμε την αντίδρασή της. Για μην προλογούμε πολύ, ξεκινάμε στο βίντεο. Πάμε. Αρχικά της το είχα γράψει πιο πάνω, ορίστε, και αυτή μου αντίδραση. Ωραία. Ας τις γράψουμε εμείς έτσι. Λάθος. Για κάποιο λόγο έσβησε τα μηνύματα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά τώρα πληκτρολογική μισό λεπτό, θα σας το πούμε. Γιατί τα γράφω λάθος. Όπα, νομίζω την ευρίασε. Της γράφω και καλά ότι κάποιος μου είπε κάτι και όχι, δηλαδή της γράφω ότι κάποιος μου είπε κάτι και αυτή τώρα με κάποιο λόγο γελάει ή το κατάλαβε ή αυτή μια άλλη φίλη μου που πήρε τηλέφωνο ή το κατάλαβε ή απλά γελάει έτσι. Τώρα μου λέει έκανα πλάκα στην Όλγα, αυτή που με πήρε τηλέφωνο μόλις τώρα. Όχι την Όλγα τη φίλη της, μια άλλη Όλγα εγώ λέω, να ξέρει και αυτή άμα δει το βιντεάκι μου. Θα τσιρέψω μια κακιά λέξη τώρα παιδιά, συγγνώμη, αλλά πρέπει να τη γράψω γιατί η πλάκα θα χαλάσει. Παραδόθηκε. Αυτή ήταν η φίλη μου, παιδιά, μην ανησυχείτε. Η Όλγα, όχι η Όλγα αυτή που λέει, και αυτή έχει μια φίλη που τη λένε Όλγα και είναι συμμαθήτριά μου και εμένα. Αλλά αυτή η Όλγα που σας λέω, που με πήρε τηλέφωνο τώρα, ήταν μια φίλη μου που την είχα γνωρίσει στη θάλασσα. Γι' αυτό. Παίρνει τηλέφωνο, παιδιά. Το κλείσε. Συγγνώμη που μείνω πάρα πολύ, απλά έχω λίγο το λαιμό μου. Άμα θέλετε να ξέρετε. Κλείνω. Ωραία. Μην... Για να δούμε. Θα σας κάνω μια χοντρή πλάκα. Για να καταλάβει και καλά. Γιατί την έχω στα αληθινά φίλο, δεν της κάνω πλάκα. Τώρα παιδιά μπορεί να πω λίγο κάποιες βρισχές, αλλά όχι εξχρές. Εντάξει, ίσα. Παιδιά νομίζω το κατάλαβε. Είναι πολύ σίγουρη για να κάνει χαχαχα. Δεν θα της αποκαλύψω τη φάρσα. Όχι, άμα συνεχίσουμε λίγο ακόμα. Ας τη βρίσκουμε λίγο έτσι για να νομίζω ότι είναι αλήθεια, ότι όχι ότι είναι φάρσα. Να την πούμε μια κακιά λέξη. Θα τη σβήσω όμως από... θα τη σβήσω από το... πώς το λένε? What? Ποιος θέλει να μου μιλήσει? Παιδιά, μισό λεπτάκι. Παιδιά, το βίντεο θα τελειώσει εδώ.
Γιατί θέλει να μου πει κάποια πράγματα τώρα. Κάποιος θέλει να μου μιλήσει, δεν μπορώ να καταλάβω ποιος. Αλλά υπόσχομαι ότι θα κάνω κι άλλο βίντεο με κάποια άλλη φίλη μου. Οπότε, γεια σας! Να κάνετε like, subscribe και μια εγγραφή κάτω στο κανάλι μου. Και στο description θα έχω την περιγραφή πώς να βρείτε την Ζωή που έχει και αυτή κανάλι και τη φίλη μου τη Μαριάννα που έχει και αυτή κανάλι. Οπότε, γεια σας!